καλώς ήρθατε στο Hero Zero. Εδώ θα σας δείξω ένα βίντεο που λέγομαι Ghostface 23. Έχω τη δύναμη 693, την αντοχή 1000, μυαλό 1014 και τη διαίσθηση 1007. Εδώ είναι οι αποστολές. Έχει βγει το Πασχαλιάτικο. Εδώ παίρνεις 5 donuts άμα τα κάνεις όλα αυτά. Εδώ είναι το κατάστημα μεταχειρισμένων. Έχω πατήσει να αγαθά ήδη. Είχα μπει το μεσημέρι. Εδώ κάνεις μονομαχίες. Εδώ είναι το πρωτάθλημα. Μπορείς να πατήσεις αλλαγή αντίπαλου άμα δεν μπορείς να το κερδίσεις. Περιμένετε γιατί κολλάει. Ναι. Έχω πατήσει ήδη. Πάμε να κάνουμε επίθεση. Από το πρωτάθλημα. Έχασα, δεν πειράζει. 10 βαθμοί, έχασα. Εδώ θα σας δείξω την ομάδα μου. Αυτός εδώ είναι ο αρχηγός Βέστο. Κοιτάξτε πως τα skills του. Είναι καλός για το level του. Sham Join 272 level είναι. Είναι καλός. Μετά είναι η Κάτια 3. Καλή και αυτή. Ο Dark Tom. Καλός, τέλειος. Εδώ είναι η Kelly. Καλή και αυτή. Εδώ είναι ο Higo 1. Έχει βγάλει τα ρούχα του. Είναι καλός. Άμα τα βάλει. Και αυτός εδώ καλός είναι. Λογικά όλοι καλοί. Εδώ μου είπε ένας φίλος μου να τον δείξω και αυτόν. Ορίστε ο φίλος μου, αυτός εδώ. Και κάποιον άλλον. Δεν θυμάμαι. Πώς λέγονταν τώρα αυτός. Ο Λάμπας. Εδώ να δούμε. Ναι, και αυτός εδώ είναι, νάτος. Αυτή εδώ μου είπε να την δείξω. Όχι, εδώ έχω ένα ηρωικό κατόρθωμα. Έχω κάνει 20 μάχες στο πρωτάθλημα. Να δούμε τι παίρνω. 2 βαθμοί δεξιότητα. Τι να μου κάνουν αυτοί. Αλλά τέλος πάντων, ας την βάλουμε μία στην αντοχή και μία στη δύναμη. Εδώ είναι οι ειδικές αποστολές. Να βλέπετε που έχω φτάσει. Έχω κάνει αυτό εδώ ειδικό. Θέλω να κάνω και αυτό εδώ. Αλλά είναι 85 level. Την άλλη φορά μακάρι σε 35 λεπτά να τον κερδίσω. Τώρα εδώ πρέπει να κλείσω. Ναι, η ομάδα μου λέγεται Mustafa Elite Team. Έχει έναν τρόπο 133 αντώνων, 73.350 τιμή ομάδας. Είναι 11 θέση. Στο τουρνουά είμαι εμπειρίας. Είμαι 273 θέση. Και στην τιμή είμαι 272. Και η ομάδα μας είναι 74 θέση. Τώρα
πάω να κλείσω. Γεια σας. Θα τα πούμε μόλις πάω 100 level.